Όταν δεκάδες και εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες θα πάρουν τον δρόμο της εξορίας, θα μεταφερθούν διαίως στις περιοχές αυτές εν μέσω χειμώνα όπου και θα εξοντωθούν. Είναι ένα Auschwitz εν ροή αυτές οι πορείες, είπε ο Πολυχρόνης Ενεπεκίδης, και περιέγραψε με τον καλύτερο τρόπο τη μορφή εξόντωσης των Ελλήνων στον Πόντο ή με την πλήρη εξαφάνιση και την πυρπόληση των ελληνικών χωριών, κυρίως στην περιοχή του Δυτικού Πόντου. Αυτό το εγκαταλειμμένο χωριό σήμερα, δύσκολα μπορείτε να φανταστείτε ότι στις αρχές του αιώνα ήταν η διάσημη Αργυρούπολη. Η πόλη των 6.000 κατοίκων, οι μισοί από τους οποίους ήταν Έλληνες και Αρμένοι. Τότε έσφιζε από ζωή και πλούτη, λόγω των μεταλλίων αργυρού και χρυσού. Σήμερα η πόλη ονομάζεται Γκιουμούς Χανέ και δεν έχει μείνει ίχνος από την αρμένικη συνοικία. Μόνο το κουφάρι της αρμένικης εκκλησίας διακρίνεται στο βουνό ψηλά. Λίγα κατεστραμμένα ελληνικά σπίτια έχουν σωθεί, όπως και η λαιλατημένη ελληνική εκκλησία. Το χριστιανικό χωριό έκαψαν και λαιλάτισαν οι Τούρκοι το 1916. Δύο από τους διαφυγόντες χριστιανούς περιγράφουν το φρικτό θέαμα που αντίκρισαν σε αυτή την εκκλησία. Άταφα σώματα Ελλήνων στο προαύλιο και στο εσωτερικό το γυμνό και αποκεφαλισμένο σώμα της 20χρονης Κυριακής, που αφού την βίασαν 9 Τούρκοι την σκότωσαν με ξυφολόγχη. Την καμπάνα από αυτή την εκκλησία κουβάλισε ως μοναδικό κοιμήλιο από το Πόντο η οικογένεια του Γιάννη Τσουκαλίδη και σήμερα την τοποθέτησαν στην είσοδο του νεκροταφείου της Ποντοκόμης στην Κοζάνη, εκεί δίπλα στις ψυχές των ξεριζωμένων ποντίων. Όταν τελειώνει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος και παραδίδεται η Οθωμανική Αυτοκρατορία στους συμμάχους το 1918, οι Έλληνες του Πόντου αναθαρρούν και προσπαθούν να δημιουργήσουν ποντιακό κράτος. Εκδίδουν μάλιστα και χάρτη με τις διεκδικούμενες περιοχές και φτιάχνουν προσχέδιο σημαίας. Πίστεψαν στις υποσχέσεις των μεγάλων δυνάμεων. Υπάρχουν συγκλονιστικά έγγραφα για τη δημοκρατία του Πόντου και υπάρχουν οι υποσχέσεις, οι θετικές, και του Λόιντ Τζόρτζ και του Κλεμανσό και του Ήλσον ότι θα στηρίξουν την προσπάθεια της δημοκρατίας του Πόντου. Το σχέδιο δεν θα πετύχει αφού θα βρει και αντίδραση από το ελληνικό κράτος. Στην κεντρική πλατεία της Τραπεζούντας δεσπόζει το άγαλμα του Κεμάλ Ατατούρκ. Και τους Τούρκους της πόλης είναι ο Σωτήρας. Για τους Έλληνες όμως του Πόντου είναι ο άνθρωπος που εφάρμοσε το τρίτο και μοιραίο στάδιο των διωγμών των Ελλήνων. Ο Κεμάλ θα συνεργαστεί με τους Τσέτες, τους ληστοσημωρίτες, οι οποίοι περιφέρονται στα ελληνικά χωριά, δολοφονούν, βασανίζουν και βιάζουν. Οι Έλληνες εκτοπίζονται κατά κύματα. 350.000 πόντοι εξοντώνονται. Ο καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Τραπεζούντας, κ. Μεσούτ Τσαπά, που μας υποδέχτηκε στο γραφείο του, γεμάτο πορτρέτα του Ατατούρκ, διδάσκει την ιστορία της περίοδου στους μελλοντικούς καθηγητές των τουρκικών σχολείων. Σε χρόνια πολέμου, όπως γνωρίζετε, γίνονται μεμονωμένα περιστατικά φόνων. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι ένα τέτοιο γεγονός έχει οργανωθεί από το κράτος. Μεμονωμένα περιστατικά, ναι. Και σήμερα στην περιοχή συμβαίνουν βεντέτες και τέτοια επεισόδια. Όχι, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Επεισόδια, ναι, είχαν σημειωθεί. Αλλά δεν μπορούμε να μιλάμε για γενοκτονία. Το επίσημο κράτος αρνήθηκε να μας παραχωρήσει συνέντευξη για το θέμα. Ο αφανισμός των Ελλήνων του Πόντου κρύβει όμως και ένα τραγικό μυστικό. Την τύχη των χιλιάδων ορφανών παιδιών των Ελλήνων που εξοντώθηκαν. Κάποια από αυτά τα παιδιά υιοθετήθηκαν από Τούρκους και ποτέ δεν έμαθαν την πραγματική τους ταυτότητα. Εάν πάρουμε τον πιο συντηρητικό υπολογισμό ότι κάθε ένα ζευγάρι που δολοφονήθηκε άφησε μόνο ένα παιδί,
ενώ μιλάγαμε για 8, 9 και 10 παιδιά στον Πόντο κάθε οικογένεια, το ένα παιδί αφήνει 100.000 παιδιά στον δρόμο. Από αυτά ξέρουμε ότι η Αμερικανική Υπηρεσία Near East Relief Service μάζεψαν 25.000 τέτοια ορφανά στην Σαμσούντα. Από αυτά 10.000 προωθήθηκαν στην Αμερική σε άτεκρες οικογένειες, χαθήκαν για τον ελληνισμό, και οι υπόλοιπες 15.000 κατέληξαν στο Πατριαρχείο. Με το συντηρητικό αυτό υπολογισμό των 100.000, που ο πραγματικός αριθμός είναι πολύ μεγαλύτερος, έχουμε ένα έλλειμμα 75.000 παιδιά. Τι έγιναν? Ο Γιώργος Ανδριάδης πρόλαβε να γνωρίσει ένα από τα αγνοούμενα ορφανά του Πόντου. Θα γράψει βιβλίο για την Ταμάμα, που θα γίνει μάλιστα και ταινία στη Τουρκία από Τουρκάλα σκηνοθέτη. Το κορίτσι 7 χρονών χάνει τους γονείς του και μεγαλώνει σε τουρκική οικογένεια. Το 1969 με 70 άρχισε να μιλάει ποντιακά. Οπότε λέω κατά τα παιδιά, τι είναι αυτή η γλώσσα που μιλάει στη μητέρα τους? Και αυτή λέει, δεν μπορούσε να το πει, γιατί ήταν μυστή, είπε ο πατέρας που είχε πεθάνει, είχε πει να μην το προδώσουν ποτέ αυτό το πράγμα και γίνει πρόβλημα. Και τι έλεγε αυτή? Όποια οπστασία περνούσε από μπροστά της, γιατί είχε αφηρημένο το βλέμμα της, έλεγε «Πάρτε με και πάτε με, ίσα με τη έσπιες στο Γιοφύρι. Πάρτε με και πηγαίνετε μέχρι τις έσπιες στο χωριό της στο Γιοφύρι, εγώ θα βρω το σπίτι μου. Εγώ θα βρω το σπίτι μου, νόμιζα ότι όλα στέκονται εκεί, εγώ θα βρω το σπίτι μου». Βλέπουμε την Ταμάμα να κοιτά συχνά στην ταινία μια φωτογραφία. Κάποια γυναίκα του χωριού θα αποκαλύψει το μυστικό και μέσω του Ερυθρού Σταυρού η Ταμάμα θα βρει την άκρη και θα πάρει το δρόμο προς την Ελλάδα να βρει τον αδελφό της. Νίκο. Ναι, ο Νίκος είμαι εγώ. Εσείς ποια είστε? Εγώ η Ελένη, η αδερφή. Θα έχετε κρυώσει. Περάστε μέσα. Ο πεθερό, η πεθερά. Στη πιο συγκινητική σκηνή του τέλους, ο δύσπιστος αδελφός θα της παρουσιάσει τις οικογενειακές φωτογραφίες. Αυτά τα φωτογραφίες είναι όλη η ζωή. Ανάμεσα σε αυτά τα φωτογραφίες εσύ που δεν κοίσει. Έρθες τώρα και ψαλαφάς με σχόρεση. Και θυμούμαι μόνο αδερφή μου. Αν είσαι αδερφή μου, έπρεπε να είσαι ανάμεσα σε αυτά τα φωτογραφίες. Το τέλος του ελληνισμού του Πόντου θέθηκε επίσημα με τη συνθήκη της Λοζάνης το 1923 και την ανταλλαγή πληθυσμών. Οι Έλληνες αποχαιρετούν για πάντα την πατρίδα τους, τον Πόντο.